Σεβασμιότατε Μητροπολίτα, Άγιε Βελεστίνου Κύριε Δαμασκηνέ, τίμιον πρεσβυτέριον λαέ του Θεού ευλογημένε, η Αγία Ομοούσιος, αδιέρετος και ζωαρχική Τριάς, η μία Θεότης Βασιλεία και Δύναμης, την πρεσβεία του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά, προστάτου και εφόρου της ενορίας ταύτης, ού την ιεράν πανήγυριν επιτελούμεν, τη σευτή και λεύση και εντολή του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Κυρίου Ιερονύμου, δια των τιμίων χειρών σας, Άγιε Πάτερ και Δέσποτα, οικονομή να λάβω των του πρεσβυτέρου βαθμών, σε αυτόν τον περικαλεί και πανηγυρίζοντας σήμερον ιερών ναών, όπου για εμένα είναι το σημείο αναφοράς της ζωής μου όλης. Εδώ τα πρώτα μου βήματα, εδώ όλα μου τα βιώματα και οι ευλογίες του Θεού. Εδώ από πολύ μικρή ηλικία ο πόθος για την ιεροσύνη. Εδώ η διακονία μου ως αναγνώστης. Εδώ η κοινή πορεία μου με αδελφούς κατά σάρκα αλλά και πνευματικούς που με ζήλο διακονούν την Εκκλησία του Χριστού. Εδώ το μυστήριο του γάμου μου από εσάς με την εκλεκτή της καρδιάς μου αργυρό. Εδώ πριν 3 περίπου έτη, σε αυτή εντολή του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Αθηνών Κυρού Χριστοδούλου, δια των χειρών του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου Μαραθώνος Κυρίου Μελίτωνος, η εις διάκονον χειροτονία μου. Υποκλίνομαι ταπεινά στη μνήμη του μακαριστού προκαθημένου Κυρίου Χριστοδούλου και ζητώ την πρεσβεία του στο Θεό για μένα. Φωτεινό παράδειγμα εκκλησιαστικού ανδρός, τον οποίον με αφοσίωση, ζήλο και αυταπάρνηση διεικονίσατε στην Ιερά Μητρόπολη Δημητριάδος και Αλμυρού. Παράλληλα ζητώ την ευλογία του Αγίου Μαραθώνος Κυρίου Μελίτωνος, εκφράζοντας και την ευγνωμοσύνη μου στο πρόσωπό του για την εν Χριστώ αγάπη του από τα πρώτα βήματα της διακονίας μου. Μιας διακονίας που από μικρό παιδί ποθούσα και παρακαλούσα των Άγιων Θεών και Κύριος εισήκουσε της φωνής της δεήσεώς μου. Μιας διακονίας που ποτέ δεν θα ξεχάσω το ρίγος και το δέος στο Ιερό Θυσιαστήριο και τον Ιερό Άγγονα. Αυτά τα 3 έτη ευλογία για την Εκκλησία της Ελλάδος, η παρουσία στον Αρχιεπισκοπικό θρόνο του Μακαριωτάτου Πλημενάρχου μας, Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος Κυρίου Ιερονύμου, του Ιεράρχου της πραότητος, ταπεινότητος, της καταλλαγής και φιλανθρωπίας, μιας φιλανθρωπίας που και εγώ ίδιος διαπιστώνω στη διακονία μου, στο αποσυστάσεως πρόγραμμα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής, η Εκκλησία στους δρόμους, πιο απλά των συσιτίων στις γειτονιές της Αθήνας. Μιας πρωτοβουλίας του Μακαριωτάτου που προσπαθεί να αναπαύσει τους πεφορτισμένους από τον ανθρώπινο πόνο συνανθρώπους μας και αποτελεί μάθημα κυρίως για κάθε νέο κληρικό, πως ο Χριστός παρατείνεται εις τους αιώνας στο πρόσωπο κάθε ελαχίστου αδελφού, υπενθυμίζοντας τα ευαγγελικά λόγια «Εάν της είπε ότι αγαπώ τον Θεόν και μισεί των αδελφών του ψεύστης εστίν». Μακαριότατε, τούτην την φρικτή και ιερή στιγμή ζητώ την ευχή σας, Κύριος ο Θεός να σας χαρίσει δύναμη να ορθοτομείτε των λόγων της αληθείας. Αυτά τα 3 έτη της διακονίας είχα την ευλογία να διακονήσω το Ιερό Θυσιαστήριο σε πολλούς ναούς της καθημάς Αρχιεπισκοπής,
κοντά σε Αγίους Αρχιερείς και σεβαστούς πατέρες, όπου πολλά η ψυχή μου ωφελήθηκε, κοντά σε εσάς, Άγιε Μητροπολίτα Βελεστίνου, σεβασμιότατε Κύριε Δαμασκηνέ, που ως νέος κληρικός διδάχθην και εξακολουθώ να διδάσκομαι από την πραότητα, την ταπείνωση, την έκφραση γνήσιου ορθοδόξου ήθους, την απλότητα και την πατρική αγάπη σας, κοντά σε εσάς, όπου από το στόμα πολλών κληρικών και λαϊκών υπήρξα αυτοίκος λόγων, όπως ο Άγιος Γέροντάς μας, ο Δεσπότης μας. Αν και γνωρίζω πως αποποιείστε των Λιβανωτών των επένων, επιτρέψατε μου να ομολογήσω πως το πρόσωπό σας αρμόζει και εκφράζεται γνήσια η προτροπή του Κυρίου, ο Δεσπότης ως ο Διάκονος. Ασπάζομαι υλικό στην δεξιάν σας και ζητώ την ευχή σας. Γέροντά μου, πανωσιολογιότατε Αρχιμανδρίτα Πατέρα Μάξιμε, κατά την παρούσαν πανίερον στιγμή της ζωής μου δεν μπορώ να μην σας απευθύνω λόγους ευχαριστίας και ευγνωμοσύνης για την ποικιλότροπον προς εμέ αγάπη και στήριξη. Υπέρ των εμφανών και αφανών ευαγερσιών των εις εμέ γεννημένων, είστε ο Πατέρας μου στην εν Χριστώ ζωή, προκοπή και αναγέννηση. Εν Χριστώ Ιησού δια του Ευαγγελίου εγώ ημάς εγέννησα, ως ο Απόστολος των Εθνών Παύλος αναφέρει στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, την μετάνοιά μου και την ευχή σας. Για τους σεβαστούς πατέρες και εφημερίους του Ιερού Ναού τούτου πώς να αναφερθώ, η αγάπη και η στήριξή τους κατά τη διακονία μου γνήσια και συγκινητική, με αγκάλιασαν ον τρόπον οι όρνοι στην εαυτή συνοσιάν. Η παρουσία σεβαστών πατέρων από ναούς των Αθηνών και εκτός αποτελεί για εμένα υψίστη τιμή και ευλογία. Εργάτες του αμπελώνος του Κυρίου, η προσευχή σας με στηρίζει. Σας ευχαριστώ, όπως επίσης και τους πατέρες που τα ιερατικά τους καθήκοντα δεν επέτρεψαν την εδώ παρουσία τους. Η συνεργασία μου με όλους ανεξαιρέτως τους ιεροψάλτας, νεοκόρους, επιτρόπους, συνεργάτες και των παιδιών του Ιερού Βήματος και του Αναλογίου ήταν αδελφική. Στην εκλεκτή της καρδιάς μου στήριγμα, συνοδοιπόρος στη ζωή και διακονία μου αργυρό, εκφράζω εκ μέσης καρδίας ευγνωμοσύνη και ένα μεγάλο ευχαριστώ στον αγώνα της να διευκολύνει το έργο μου. Στην κατασάρκα μητέρα μου Ειρήνη, οφείλω αφενός μεν το ζήν, αφετέρου δε τη χριστιανική μου διαπαιδαγώγηση, μας άνδρωσε με κόπους και αφοσίωση, θα την τιμώ πάντοτε. Υπερήφανος αισθάνομαι για τα αδέλφια μου Ματθαίο, Αναγνώστη και Εμμανουήλ. Με συγκίνηση θυμάμαι τα κοινά μας βήματα στην ενορία αυτή, η αγάπη τους μου δίνει θάρρος και δύναμη. Ευγνώμων στους γονείς της διακόνισσάς μου Αργυρός, Εμμανουήλ και Ηρώ, στον παππού Κωνσταντίνο, στον αδελφό της Ιωάννη και όλους τους οικείους και συγγενείς της για την αγάπη τους. Η παρουσία και η προσευχή των αγαπημένων συγγενών, αναδόχων και επιστηθίων φίλων μου με στηρίζει. Σεβασμιότατε, τίμιων πρεσβυτέριων, συγγενείστε και φίλοι, ζητώ από όλους σας την προσευχή και τη συγχώρεσή σας. Ταπεινά ζητώ την προσευχή σου και από εσένα, λαέ του Θεού ευλογημένε. Τελευταίο ίσως την αναφορά μου, μα πρώτο στην καρδιά μου. Η προσευχή σου θα μου δώσει δύναμη να παραδίδω ανεπιφυλάκτως τον εαυτό μου εις το πέλαγος του Θείου Ελέους, να παρακαλάς τον Θεό να με δυναμώνει με την πανστενουργόν του δύναμη, να είμαι τίμιος εργάτης του ονόματός σου πάντοτε και εν παντή, παρά τις ατέλειες και την αμαρτωλότητα της ανθρώπινης φύσεώς μου, ότι ουδής άξιος. Μνήστητη Κύριε υπερμακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως, ψυχής και κοιμημένου δούλου σου και αημνής του πατρός μου Ιωάννου. Απόστολε Άγιε και Ευαγγελιστά Λουκά, πρέσβευε το ελεήμονι Θεό υπέρ εμού του αμαρτωλού. Δέσποτα Κύριε ο Θεός ημών, ο καταστήσας εν ουρανής τάγματα και στρατιάς αγγέλων και αρχαγγέλων εις λειτουργίαν της εις δόξης, πίσων συν τη εισόδο ημών είσοδον Αγίων Αγγέλων γενέστε, συλλειτουργούντον ημίν και συνδοξολογούντον την συναγαθότητα, σι πάντα είδας, σι γινός της ότι φιλώσε, καιρός του ποιήσε του Κυρίω, δέσποτα Άγιε ευλόγησον.
Αγαπητέ μας Πάτερ Χριστέ, μεγάλη η σημερινή ημέρα και δια την ενορία αυτήν και δια την πόλη των Αθηνών, που εορτάζουν ένα από τους μεγάλους Αγίους προστάτας της Εκκλησίας μας, τον Άγιον Ευαγγελιστή Λουκά. Ιδιαίτερα μεγάλη όμως η ημέρα αυτή για σένα, διότι δρασκελίζεις το κατόφλιο και από το βαθμό του διακόνου, του υπηρέτου θα έλεγαμε των ιερέων, εισέρχεσαι εις την τάξη του κλήρου για να υπηρετήσεις τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν. Ευχαριστώ τον μακαριότατο που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία σήμερα να βρεθώ και στην εορτή αυτή του Αγίου Ευαγγελιστού Λουκά και στη χειροτονία τη δική σου. Μεγάλη εορτή, γιατί εορτάζουμε τον Άγιον Απόστολο και Ευαγγελιστή Λουκά. Ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του τον ονομάζει Λουκά ιατρό αγαπητό, και είναι μεγάλος τίτλος τιμής να είναι κανείς αγαπητός σε ένα Άγιον σαν τον Απόστολο Παύλο, όπως λέμε τον πρώτο στην Εκκλησία μας μετά τον Κύριο. Ο Άγιος και Ευαγγελιστής Λουκάς γεννήθηκε στην Αντιόχεια, σπούδασε ιατρική των σωμάτων, έμαθε όλη την επιστήμη της εποχής εκείνης, εγνώριζε γλώσσες πολλές και είχε καταλήξει εδώ στην πατρίδα μας, στις Στίβες της Βιωτίας, όπου ασκούσε το επάγγελμα του ιατρού. Συνέβη όμως ένα εκπληκτικό γεγονός στη ζωή του, να γνωρίσει τον Απόστολο Παύλο, και από εκείνη την ώρα λησμόνισε τα προσόντα τα κοσμικά τα οποία είχε, λησμόνισε ίσως τη ζωή την άνετη την οποία ζούσε, και έγινε ταπεινός υπηρέτης του μεγάλου Αποστόλου, του Αποστόλου των Εθνών, του Αποστόλου Παύλου. Όπου πήγαινε ο Παύλος, από κοντά ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Λουκάς, γιατί σαν ιατρός μπορούσε να προσφέρει τις υπηρεσίες του στην ασθενική φύση του Αποστόλου Παύλου. Υπήρξε ακόμα εκείνος ο οποίος κρατούσε σημειώσεις από αυτά τα οποία άκουγε από τον Απόστολο Παύλο, και αυτές τις αναμνήσεις του γράφει, και γίνεται το Ευαγγέλιο που φέρει το όνομά του. Αυτές τις αναμνήσεις του συνεχίζει για να γράψει και ένα δεύτερο βιβλίο στην Αγία Γραφή, της πράξης των Αποστόλων. Ακόμα λένε πως και η προσεβραίους επιστολή, και αυτό έργο του Αποστόλου Παύλου είναι, έστω και αν το υπογράφει, από του Ευαγγελιστού Λουκά είναι, έστω και αν το υπογράφει ο Απόστολος Παύλος. Γι' αυτό δικαιολογημένα ο Απόστολος Παύλος τον ονομάζει αγαπητό. Αλήθεια, πόσο μεγάλος τίτλος τιμής είναι αυτή η λέξη, είναι αυτή η ιδιότητα, να είναι κανείς αγαπητός. Αγαπητός όμως όχι σε εκείνους που ευρίσκονται μέσα στην πλάνη, μέσα στην αμαρτία. Δεν έχει καμιά αξία να είναι κανείς αγαπητός ανθρώπων που δεν γνωρίζουν την αλήθεια, που δεν υπηρετούν την αρετή και τη δικαιοσύνη. Σημασία έχει να είναι αγαπητός εις τους ανθρώπους του Θεού, στους ανθρώπους οι οποίοι αγωνίζονται για το καλό, για την αρετή, για τη σωτηρία του κόσμου. Και από αυτής της πλευράς χαρακτηριστικό είναι ότι σήμερα προσέρχεσαι εις το μυστήριο της ιεροσύνης και μπορούμε από τώρα να σε προσφωνήσουμε και εμείς αγαπητό αδελφό,
γιατί τα 3 χρόνια της διακονίας της δικής σου ήταν χρόνος αρκετός για να δείξεις τα προσόντα σου, τα χαρίσματά σου, τις αρετές σου, την ταπεινότητά σου. Και είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι από όποιο ναό εδώ της Αρχιεπισκοπής έχεις περάσει, έχεις αφήσει αγαθές αναμνήσεις και όλοι οι πατέρες και οι άνθρωποι της Εκκλησίας, αγαπητό αδελφό, σε ονομάζουν. Σήμερα που εισέρχεσαι στον δεύτερο βαθμό της ιεροσύνης, η ευχή που σου δίνουμε είναι ακριβώς να παραμείνεις σε όλο σου το βίο ο αγαπητός αδερφός των ιερέων, ο αγαπητός αδερφός των ανθρώπων που πιστεύουν στο Θεό, εκείνος ο οποίος θα σκύβει σαν τον Απόστολο Παύλο επάνω στα προβλήματα των ανθρώπων, εκείνος ο οποίος θα εσταλάζει με το Λόγο του Θεού την παρηγορία εις τις καρδιές των ανθρώπων και θα τους δείχνει τον δρόμο τον οποίο πρέπει να ακολουθούν. Ίσως πολλοί να μην δίνουν ιδιαίτερη σημασία σε ένα κληρικό. Δεν λείπουν μάλιστα και εκείνοι οι οποίοι στο δρόμο όταν συναντούν, όταν βλέπουν ένα κληρικό, γυρίζουν προς άλλη κατεύθυνση το κεφάλι του. Αλλά δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι αγαπητοί στους ανθρώπους του Θεού και προπάντων αγαπητοί στον ίδιο τον Κύριο, διότι αυτό είναι το μεγάλο θαύμα που δεν μπορούμε να κατανοήσουμε, ότι οι ιερείς είναι μεν άνθρωποι, αλλά με τη χάρη της ιεροσύνης την οποία λαμβάνουν είναι τα όργανα της χάριτος του Θεού και είναι εκείνοι οι οποίοι αγιάζουν τους ανθρώπους, είναι εκείνοι οι οποίοι εσταλάζουν στις καρδιές τους μέσα το βάλσαμα της παρηγορίας, είναι εκείνοι οι οποίοι μεταδίδουν στους πιστούς το σώμα και το αίμα του Κυρίου για να γίνουν σύσσωμοι και σύνεμοι, όπως λέγει ο Άγιος Επίσκοπος Αντιοχίας, ο Ιγνάτιος, να θεοποιηθούν για να κερδίσουν τη βασιλεία των ουρανών. Σε αυτό το μεγάλο έργο καλείσαι να γίνεις εργάτης του Ιησού Χριστού, να υπηρετείς τους ανθρώπους, αλλά να τους υπηρετείς για να ανέρχονται, για να φτάσουν στον ουρανό, όπου εκείνη την ημέρα, όταν θα αξιωθούμε να φτάσουμε, οι ιερείς θα έχουν το μεγάλο προνόμιο, αν υπήρξαν πραγματικά αγαπητοί στον Ιησού Χριστό, να στέκονται εκεί δίπλα από το Άγιο θυσιαστήριο εις το ουρανό και να συνεχίζουν ατελεύτητα τη λειτουργία της σωτηρίας των ανθρώπων. Σε αυτό το έργο σε προσκαλούμε να εισέλθεις τώρα για να υπηρετήσεις τον Κύριο και τους ανθρώπους του Θεού. Εισέλθε εις την χαρά του Κυρίου σου.
τα ελείποντα αναπηρούσα, προχειρίζεται Χριστόν των ευλαβέστατων διάκονων εις πρεσβύτερων, ευξόμεθα ούν υπέρ αυτού, ή να έλθει επ' αυτόν η χάρις του Παναγίου Πνεύματος. Jezus.